Όταν εχβάλνεις, πόσο καιρό εχβάλνει? Πώς είναι βάλει? Ένα λεπτό εχβάλνει Τόσο. και σταματούσε, δε. Για να σας αφήνουμε το κι εγώ. Στο βάλω και το τέρας. Ταγκαλάτα. Το γύρισε ανάποδα. Προς τα εκεί κοίτα, θα να της ερίζα το. Πού θα πας, ναι, παι. Νερά κοιτήρ. Αλλά στερούμε το τσιφάλ να χτίσει. О, ты уже блатоватый в тайне, бля. О, ты поскруй, бля. Блатоват поставь. А вот спишь? Всем посехвалим с Гандру. Έλα, μπαρμπάιν, έλα. Καλά. Έφτα για να λέω. Είδες άκες στερείς έναν χοχόλ εφέκαμε. Όλα εσέρεψαμε. Χαμός γινόταν εδώ. Αυτό είναι το καλύτερο. Σέρεψαμε. Από το εγώ έγραψα το ταμπέλα. Εσύ έγραψε τα μακάνεις και δεν βάζα του. Τα ξέρω από μαζεύω. Δεν βάζουν όλα. Ατόν πετά να λέσας. Ο Αριστοτέλης με τους φίλους του ήρθε και όλα έτσι, λαμπίκο τα έκανε. Αγούλια, σώμετς είναι και εσύ, ρε. Ναι, το άγβαμε. Φέρεις τα γρυβάλια. Γρυβάλι ακόμα νωρίς. Σώμα το, λέει με 20 κιλά, το είναι γύρω στα Για πέ. 7-8 κιλά το. Το λες. Για επαρσκώσου να το 7-8 κιλό. Ρε. 10 κιλά. Από το. Αυτό, ναι. Επαρσκώσου να. 7 κιλά. Έλα σκόσου. Αυτό το έχει βαριά. Κοίτερα το, 10-12 κιλά βίας. Επίασα εγώ πάλι, για το λέω. 10 κιλών επίασαν. 10 κιλών, δεν θυμάσαι ο Πέρτσο, εγώ επίασα, έδειξα. Πιο μικρό ήταν το 10. Μακάρι να είναι, μακάρι να είναι. Ναι. Πιάσα 10 κιλά. Βρε, το είδε. Εδώ το είχα. Δεν θυμάσαι πέρσι όταν έρθεις και είδες αυτό. Ο ψεκές αλλά εξέγανε έναν ζήγησα 22 κιλά σώμα. Θα τα πεις. Και με το λαζό. Επί ψαρό που επιάστε στο λαζό, έλειπε να το σετεί και σύρει. Επιάστε. Λέει, ας πούμε, μπορεί για να περάσουν κανένα σώμα. Και πέρασαν 10-15 λεπτά. Σε πέρανα του. Πώς θα κομμάτι βγάω. Ναι, πώς. Θα λέω σε πώς θα φτάσει. Α, βίντεο πέσα. Ναι. Και πήγε να κάνει. Αν πατήσεις πάσα ούτε το ίντερνετ, το πάουζα. Σταματάει, Σταματάει, αλλά... Έτσι αυτό. κόλλησε.